Αγαπητοί φίλοι, γεια σας και χρόνια πολλά. Από τη Μεγάλη Πέμπτη έως και την Κυριακή του Πάσχα, ο καιρός θα κυλήσει με λίγες μόνο τοπικές βροχές, κυρίως στα ανατολικά, το Βόρειο Αιγαίο, την Κρήτη και τα ορεινά της ηπειρωτικής χώρας. Τώρα, τη Μεγάλη Πέμπτη η αστάθεια θα είναι λίγο πιο αισθητή στη Μακεδονία, τη Θράκη, τη Θεσσαλία, την Ανατολική Στερεά και την Εύβοια, ενώ στα βόρεια ορεινά θα πέσουν και λίγα χιόνια. Από τη Μεγάλη Παρασκευή αλλά και το Μεγάλο Σάββατο τα φαινόμενα θα είναι πιο περιορισμένα και πρόσκαιρα. Ανήμερα την Κυριακή του Πάσχα θα σημειωθούν μόνο λίγες ασθενείς βροχές το πρωί στα ανατολικά και τοπική όμβρη το μεσημέρι στα ορεινά της ηπειρωτικής χώρας, με τη θερμοκρασία μάλιστα να σημειώνει μικρή άνοδο και παρόλα αυτά όμως θα είναι λίγο κάτω από τα κανονικά επίπεδα για την εποχή.